Νέο βιντεάκι για σήμερα και σήμερα θα παίξουμε με την Juventus. Όχι με την Juventus, με την Calcio. Μια καλούτσικη ομάδα και θα προσπαθήσουμε να πάρουμε την Champions League με την Calcio. Ας αρχίσουμε. Στο FC Mobile, κάτι νέο για το κανάλι. Bergamo Calcio. Εναντίον τη Λομπόντια παίζουμε. Πάμε να δούμε τι θα γίνει. Και παίζουμε το πρώτο leg. Του αγώνα. Πρώτο leg. Γύρω στο 16. Και αρχίζουμε εμείς με τη σέντρα. Bergamo εναντίον Λομπόντια. Δύσκολη ομάδα. Δεν ξέρω αν νικήσουμε, παιδιά. Λούκμαν. Ο Λούκμαν. Πάσα στον Ρετεγκούι. Ρετεγκούι. Τι γκολάρα ήταν αυτή από το Ρετεγκούι στο 3. Δεν το πιστεύω. 1-0 είχαμε τη Λομπόντια. Κοιτάξτε λίγο γκολάρα. Ρετεγκούι. Άξιζε, κοιτάξτε εδώ γκολ. Τον περνάει. Τσιπ πάνω από τον τερματοφύλακα και γάμα. Το τζίπαρε στο γάμα, δεν το πιστεύω. Μικιταριάν. Κλέβει ο Λούκμαν. Λούκμαν. Πάσα στο Ρετεγκούι. Ρετεγκούι μέσα. Τσιπ. Στο Λούκμαν και γκολ στο 9. Ο Λούκμαν κατευθείαν. 2-0. 2-0, παιδιά. Ο Λούκμαν. Για τον Λούκμαν, δηλαδή για την ομάδα μας. Και τσιπ για τον Ντεκάρτρε. Ντεκάρτρε για το σουτ. Την πιάνει ο Σόμερ. Δεύτερο σουτ. Γκολ. Την χτυπάει ο Σόμερ. Την πιάνει, αλλά ο Ρετεγκούι το βάζει. Να το. Ντελνετάρε. Την πιάνει. Ξαναχτυπάει ο Ρετεγκούι. Την πιάνει και μπαίνει γκολ. Δεν το βλέπετε καλά γιατί ο Ρετεγκούι ήταν στη μέση, αλλά δεν πειράζει. Είναι το 3-0 για τη Λομπόντια. Τσανόλου. Μπαρέλα τη χάνει. Λούκμαν. Λούκμαν για το τσιπ. Ρετεγκούι τσιπ. Για τον Ντερούμ. Ο Ντερούμ μόνος. Ντερούμ θα κάνω ένα φινεσάκι. Ο Ντερούμ γκολ. Ντερούμ. Γκολ. 99 Ντερούμ. Δεκατέρλε, Τσανόγλου, την παίρνει ο Μαρτίνες, τη χάνει ο Μαρτίνες. Έντερσον, Ρετεγκούι, Ρετεγκούι, Λούκμαν, γκολ για το 4-0. Ο Μπεργάμο Λούκμαν. Για την Μπεργάμο Λούκμαν, sorry. Όχι ο Μπεργάμο Λούκμαν, τι λέω. Και κάναμε φάουλ στη Λομπόντια. Η Λομπόντια βγάζει καλό. Την πιάνουμε Λούκμαν, μπαίνει Ρετεγκούι με τους δύο αμυντικούς. Περνάει και τους δύο αμυντικούς, τρέχει μέσα όλοι στην επίθεση. Ρετεγκούι, γκολ, Ρετεγκούι, όλο το γήπεδο. Όλο το γήπεδο. Ήταν μια ωραία φάση δηλαδή. Ήτανε μετά το κόρνερ, ήτανε μόνος του και μετά εντάξει, δεν ήταν ωραία φάση. Μπορείτε να πείτε, αλλά κάτι κάνουμε. Λούκμαν παίρνει την μπάλα. Παβάρντ έχει την μπάλα, παιδιά. Λούκμαν, Ρουιγκέρι, Τσανόγλου, Έντερσον, Κολιμάντ, Έντερσον, η μπάλα, Ρουιγκέρι, Λούκμαν. Λούκμαν στο Ντεκαθρέρε. Μπροστά στο Ρετεγκούι, παιδιά. Ο Ρετεγκούι το χάνει. Τη βγάζει έξω. Δεν πειράζει, half time 6-0. Πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Για τέτοια ομάδα η Λομπόντια είναι αρκετά δύσκολη ομάδα σε σχέση με την Μπερφόγκο. Γι' αυτό Λούκμαν. Γυρίζει Λούκμαν, σουτ φινέ, γκολ, φινεσάκι.
Δεν χρειάζεται να το δείτε, είναι πολύ εύκολο γκολ. Και για το 7-0. Μπαρέλα, νούτελα, μορταντέλα. Ρουιγκέρι. Τι έγινε? Κερδίσαμε φάουλ. Ρίξε μέσα στο Ρουιγκέρι. Γιατί κάνει τσίπ στο άπειρο και δεν πάει από πάνω. Αυτό θέλω να ξέρω. Αφού βλέπει άτομο. Έχει πόσες πάσες. Αρσεμπί. Στον Μπαρέλα. Ο Λούκμαν την πιάνει. Ο Ρετεγκούι έχει την μπάλα. Δίπλα. Ντεκαρθέρε. Τσίπ. Στο Λούκμαν. Γωνία. Ωραίο γκολάκι. Για το πόσο? 8-0. Ο Μαρτίνες κερδίσαμε φάουλ. Όλα ξέρω που θα το ρίξω. Εκεί. Ήτανε για το Ρετεγκούι να πάρει την μπάλα και μετά ήταν μόνος του. Απλώς πήγε λίγο πιο άκυρα από ό,τι έπρεπε. Δεν ήταν απλώς αστοχία. Ήταν για το Ρετεγκούι. Longman. Την πιάνει, ωραίο save από το Σόμερ. Εκεί μέσα. Πόσο για τον Μπερδανόβα. Ό,τι πιάνει. Απλώς του πέρασε όλους και μετά την πιάνει ο Σόμερ. Το ξέρω. Λούκμεν. Ντεκαρθρένε. Σούτου Ντεκαρθρένε. Γκολ. Ο Ντεκαρθρένε στο 85. Κάνει ώρα από το Squid Game. Ώρα. Squid Game. Με λες και κάνει ώρα από το Squid Game. Ωραίο celebration πάντως. Ντεκαρθρένε μέσα στο Λούκμαν. Δεν το πιστεύω τι κάνει. Μπαγκαρέ. Θεός και Παναγία. Ρετεγκούι, πάρω από το μισό μέτρο και την πιάνει σου. Δεξιά πλάκα το καλά. Έτσι κι αλλιώς είναι 9-0. Δεν χρειάζεται. 9-0 καλό είναι. Παιδιά, γι' αυτό ήταν το 9-0. Και πάμε τώρα στο second leg, στο round of 16. Και θα τα πάμε ανά μία φορά, θα είναι αυτό σειρά που θα πάμε 2 legs αναφορά. Αυτό είναι το δεύτερο leg. 2 legs αναφορά και την τελευταία φορά θα κάνουμε 2 legs και μετά θα έχουμε τον τελικό. Παιδιά, και θα κλείσουμε τη σειρά. Γι' αυτό ας αρχίσουμε πρώτα με το δεύτερο leg και αύριο, παιδιά, θα κάνουμε τα άλλα 2 legs. Νομίζω semi-quarter finals, νομίζω ή semi-finals. Θα δούμε. Sorry, δεν το θυμάμαι τώρα. Είναι round of 16, μετά είναι quarter finals, semi. Δεν θυμάμαι. Ρετεγκούι, Λούκμεν για το φινεσάκι και μπήκε. Απλώς μπήκε. Δεύτερο μάτς, το 6 για το 10-0. Μικηταριάν κλέβει, ο Μπελανόβα. Τσίπ από μπροστά, τρέχει ο Μπελανόβα και την πιάνει. Γιατί δεν έχουμε άλλο άτομο μπροστά δηλαδή. Αρσεμπί, κλέβει. Ρετεγκούι, δεν έχουμε πάσα γι' αυτό. Κάνουμε τρίπλα, Ρετεγκούι. Σόμερ, το γκολ. Μετά έχουμε μέσα, Καθρένε, μπουμ. Αρσεμπί. Χιέν, γκολ ο Χιέν από το κόρνερ. Γκολάρα, είναι και center back. Τι, δεν το πιστεύω και κάνει και push-ups. Ωραίος ο μπρο. Ωραίος. Μετά δεν την πιάνει. Το Χιέν, τους περνάει όλους και πάει στη γωνία. Για το 2-0 στο δεύτερο play. Και παιδιά, συγγνώμη για αυτές τις φωνές, απλώς κάνει φασαρία η αδερφή μου και ο παππούς μου. Ρετεγκούι,
Γκολ, ωραία τη Γκουί για το 23. Χρόνια έρχεται, μια φορά δεν πήγα να κάτσω μια εβδομάδα να ξεκουραστώ. Δεν με αφήνει. Πάλι τα ίδια. The room! Έντερσον! Ρε τε Γκουί και ήταν offside. Ήταν offside δυστυχώς. Δυστυχώς ήταν offside, παιδιά. Δυστυχώς ήταν offside. Ναι, offside. Δυστυχώς ήταν offside, παιδιά. Και θα συνεχίσουμε. Συγγνώμη τώρα λίγο για το ότο. Δικατρένε, ρε τε Γκουί. Μέσα για τον Λούκμαν. Γκολ! Στο 33. 32 κανονικά, αλλά 32-58. Άρα εγώ το λέω 33. Γιατί ήταν 32-58. Ωραία. Πάμε, παιδιά. Δεκατρένε. Μέσα τσίπς για το Ρεντεγκουί. Ρεντεγκουί για το Φινεσάκι. Γκολ. Ο Ρεντεγκουί. Στο 38. Για πόσο? Για το 10. Αρχίζεται να γίνεται ξεκαρδιστικό γελίο. Ρεντεγκουί. Τσιπάρι. Μην ακουμπήσεις ακόμα. Εδώ. Μέσα στο τετράγωνο. Γκολ! Αν δεν ήμουν στο τετράγωνο δηλαδή θα ήταν offside. Κανονικά. Γκολ κεφαλιά. Ήταν ωραίο τσιπάκι και λέω μην ακουμπήσει γιατί αλλιώς θα ήταν offside. Αλλά όταν μπήκε στο τετράγωνο μετά καλά ήτανε. Γκολ! Ο Μπαρέλα. Καστρένε. The room, Λούκμαν για το Ρεντεγκουί, τσουτ, γκολ ο Ρεντεγκουί, 45-1, πόσο είμαστε, 15-0, 16-0, 16-0, έχει γίνει ξεκαρδιστικό, έχουμε βάλει 7 γκολ στο half time, δεν το πιστεύω. Λίγο δύσκολο 7 γκολ σε ένα half time. 45 λεπτά. Αυτό είναι τα δεύτερα 45 λεπτά, γι' αυτό. Ρεντεγκουί, τσιπ. Να. Ωραία. Ελπίζω το κόρνερ να βγει σε ένα ωραίο γκολάκι. Πάμε τώρα. Τσιπ, μέσα. Μπήκε σε άλλο άτομο. Πήγε στον Ντιμάρκο. Χιέν στο φινές. Ω, τι πιάνει ο Σόμερ. Ρεντεγκουί. Μέσα τσιπ. Ω, γκολ. Ο Χιέν. Παίζει ο Χιέν να είναι ο MVP για αυτό το παιχνίδι. Κοιτάξτε εδώ. Ο Χιέν και 2 γκολ. Και τα 2 γκολ του ήταν φανταστικά. Και τα 2 από κόρνερ. Ωραίος ο μπρο. Δεν πειράζει όμως, παιδιά. Περιμένετε λίγο, συγγνώμη λίγο για την οθόνη. Καστρέλε. Μέσα στον Μπεναλόβα, στον Ρεντεγκουί, τσιπάρι, δεν πειράζει. Το 17-0 είναι, παιδιά. Ρεντεγκουί, όχι. Σουτ, Αρσεμπί, Τουράμ, παίρνουμε την μπάλα πίσω, κάνουμε τσιπ. Ρεντεγκουί, Ρεγκέρι βασικά, μπερδεύτηκα. Κάνουμε. Φενές! Ήταν ο τερματοφύλακας που την έπιασε, ναι. Τερματοφύλακας ήταν. Όχι, λάθος. Πού είναι η Κατερίνα? Λάθος, δεν πήγε καλά. Λάθος μου. Τι κάνω. Λίγο λέει να πας στο Καναδά. Έχει Μπρενεζίνη, παιδιά. Χιέν, Μπεναλόβα, Ρεντεγκουί, Λούκμαν, Πάρσοτ, Γαμ. Εντάξει, αφού ήταν Πάρσοτ το περισσότερο, λίγο δύσκολο να το πιάσει. Το φύλακας. Εγώ το θυμάμαι το φοβεράκι μήπως είναι λίγο... Ναι, είναι, πρέπει να είναι. Και παιδιά, Λούκμαν, Ριγκέρι, σχεδόν τελειώνει και το δεύτερο half και το βίντεο.
Ρεντεγκί. Στο σπίτι και τα άλεξε όλα. Γκολ στο 83. Δεν τα πιστεύω ρε παιδιά. Μπορώ να βάζω γκολάρες. Γκολάρες. Μικιταριάν. Δεκαθέλε. Μπεναλόβα. Κασέλε μέσα στο Ρεντεγκουί. Ρεντεγκουί περίμενε. Θα ήταν offside και Σόμερ δυστυχώς. Δέκα 0 σε αυτό το γύρο, άρα 19-0. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν θέλετε, παιδιά περιμένετε λίγο. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν θέλετε, κάντε like και subscribe. Και στο επόμενο βίντεο θα παίξουμε εναντίον την Bayern. Bye! Να έχετε ένα καλό πρωί, απόγευμα ή βράδυ ή μεσημέρι, όποτε το βλέπετε αυτό το βίντεο. Και